Θυμήθηκες. Να μοιάζεις. Μ' αγαπάς. Τη μάνα. Κάθε να ζητήσω συγγνώμη, κυρίες και κύριοι. Ο φίλος μας εδώ έχει κάτι χούγια, καλά όμως, πάντα καλά. Επιτρέψτε μου, χορεύει το πιφέρι, αλλά το θέλει πολύ σπεσιαλιστέ. Πειράζει, αν πούμε και κάτι παραπάνω, να εξηγηθούμε, έτσι. Άιντε, πως το τρί. Βλάχα, κύριε, με το βίντεο, προσέξτε και αυτή η κασέτα, ξέρεις που έχει να φτάσει. Άιντε, πως το τρίγουν, βλάκα μου μαύρη. Άιντε, πως το τρίγουν, το πιπέρι. Παιδιά, ό,τι λέω, θα κάνετε κι εσείς με τον πατέρα, για να μην σας δώσω τη μάνα. Καταλάβατε? Ωραία, πως το τρίγουν, το πιπέρι. Καλοκριές και καλοκαίρι. Γιάννη, γεια σου Γιάννη. Παναγία Βόηθα. Το τσουλί. Άιντε με την πλάτη, παιδιά, ό,τι κάνει ο πατέρας και τα παιδιά. Έλα Γιάννη, ας τα παιδιά, εντάξει είναι, καλά τα παιδιά. Κύριε Γιάννη, κάτσε κάτι Γιάννη. Άιντε με την πλάτη, με την πλάτη, Γιάννη. Γιάννη με την πλάτη. Ωχ, Γιάννη. Παιδιά, πέθανε ο Γιάννης. Ο Γρηγαλίψα να κάνει ο πούστης. Ωραία, για σκοτή και η καρδιά έσπαθα με χαζαριά. Άιντε με τη μύτη. Βλάχα μου, μωρή, δώσε μου τη σωστή εδώ εμένα. Έλα εδώ, να το πέσω έτσι εγώ, έλα εδώ. Προφύλακα. Έλα εδώ ρε, χούτα. Έλα εδώ, να τα κρατάσω. Φέρε σωστή εδώ, με τη μη. Ήταν στην αστυνομία, δεν το λέω τυχαία προφύλακα. Ρε, Γιάννη, δώσε μου τη ζωστήρα, δεν είναι ωραίο αυτό που κάνεις, δώστε μου τη ζωστήρα. Άμα κατέβω και στον έργο μου πάνω, ξέρεις τι θα πάθεις. Μη τουρλώνεις πολύ τον κόλλο πίσω να παγγέλεις. Άιντε, γεια στο πιπεράνι. Πες και με χατσαριά. Άιντε με τον πίθα, τον πίθα. Και να πω, μπορώ να πω, Αρβανίτικα το λέμε πίθα εμείς. Άιντε με τον κόλλο. Έλα Γιάννη, κάνε εδώ πέρα, πέρα από εδώ. Τρίψτε πέρα. Πάρ' το χέρι από τα πόδια του παιδιού Γιάννη. Ακόμα Γιάννη. Ας το παιδί ρε, με συγχωρείς δηλαδή. Για να τρίψουμε τον κόλλο σου πρέπει να πιάσεις το πόδι του παιδιού. Γεια στο και με χατζαριά.
Τη γλώσσα. Τι θες να κάνεις τώρα εσύ? Να γλύψεις? Γιατί? Τι να γλύψεις? Άιντε με τη γλώσσα, γι' αυτό τα άφησες μακρύ το μουστάκι. Γελώ. Έχουμε εξελίξεις. Το μουστάκι θα κάνει όλα. Όλη η επιτυχία είναι το μουστάκι. Να, το βλέπω εγώ τώρα, να. Η γλώσσα, παιδιά, κοιτάτε πως το κάνει ο Γιάννης. Να πάρετε μαθήματα, παιδιά. Με συγχωρείς Γιάννη, με αυτό είναι καρύφανο. Γεια στο κοίτε πάλι καρδιά, με σπαθιά και με κατσαριά. Άιντε με το που. Έλα γόρε μου εσύ με το που. Έλα, τώρα κάνω και θες ένας, θα βάλω με σένα σαν εγώ. Έλα μωρό. Τι δεν συμβαίνεις, Το παιδί θέλω να με το που, όχι σένα. Δεν σε κάνω σε ραϊσμπού εσύ. Πού το βρήκες? Έχεις εσύ μπου. Τι, να το δω μόνο εγώ, έλα. Σκύψα ρε, σκύψα. Ω, παιδιά, μεγάλωσε από τα πέρσι του Γιάννη. Έχει μεγαλώσει παιδιά. Τι σφυράτε μωρέ. Σε παρακαλώ κύριε με το βίντεο. Φέρω μια κασέτα, Στο Τριανταφυλόπουλο θα σε βάλω όπως θέλεις. Δώσου μου τα ρούχα του Γιάννη. Γιάννη, έλα εδώ. Γιάννη. Δώσ' το όπως είναι. Μετά. Παιδιά, εδώ ο Γιάννης έχει φέρει σόβρα από μακρύ και θα αλλάξει τώρα που λερώθηκε. Δεν μου λέει συγγνώμη. Το σόβρα από κολλά το έφερες. Το προφυλακτικό γιατί τι το είσαι. Ήρθες εδώ να χωρέσεις, τι καμίσεις. Πάρε το στο διάλογο εδώ. Πες το διάλογο εδώ.